Αρμάο, καλώς ήρθατε, καλό μεσημέρι. Καλώς ήρθατε. Καλό μεσημέρι. Καλή δουλειά, καλή δουλειά αυτό. Καλή δουλειά. Πριν μας πει για τη δουλειά, την επικοινωνιακή, να θυμηθούμε ένα απόσπασμα να πάρουμε από αυτό το να πάρουμε μια γεύση. Πάμε να δούμε λοιπόν Αλέξη Τσίπρα στο τελευταίο vidcast. Αυτό το βιβλίο είχε ένα χαρακτήρα χρέους απέναντι στην ιστορία, αλλά έχει και ένα χαρακτήρα κάθαρσης, αυτογνωσίας, επαναπροσέγγισης της αλήθειας και των γεγονότων. Ήταν μια, πώς να το πω έτσι με όρους, δεν είναι rebranding, είναι reload. είναι ξαναγέμισα τις μπαταρίες μου μέσα από την συγγραφή των γεγονότων και την αποτύπωση στο χαρτί της δικής μου αλήθειας. Δεν κρύβω ότι το βιβλίο μου έχει μια ιδιαιτερότητα. Και η ιδιαιτερότητα είναι ότι κανείς πρώην πρωθυπουργός δεν γράφει σε ενεστώτα χρόνο. Όλοι γράφουν σε παρελθόντα χρόνο. Εγώ γράφω το βιβλίο έχοντας αποφασίσει ότι δεν είμαι συνταξιούχος και άρα έχοντας αποφασίσει ότι θα φάω ξύλο. Γιατί όλα τα πρόσωπα στα οποία αναφέρομαι είναι εν ζωή και δεν τα κολακεύω. Λέω την άποψή μου για τα όσα έκαναν και όσα παρέλειψαν. Περιγράφω κάποιες στιγμές που αφορούν το πώς εγώ με τη σύντροφό μου βιώσαμε κάποιες καταστάσεις, το πώς ένιωσα, για παράδειγμα, να κάνω κι εγώ ένα spoiler, όταν την ημέρα του δημοψηφίσματος είχε γενέθλια ο μικρός μου ο γιος και εγώ δεν τα θυμήθηκα. Τι να θυμηθείς εκείνη την ώρα. Και έψαχνα αγωνιωδώς να μου το θυμίσει η σύντροφός μου και εγώ την έδιωχνα από την αίθουσα γιατί είχα συνεδρίαση, διότι παίζονταν το μέλλον της χώρας. Τα 3 κεράκια. Και όταν το συνειδητοποίησα, ας πούμε, δαγκώθηκα, γιατί εντάξει, πέρα από όλα τα άλλα είσαι και άνθρωπος, έτσι. Δεν είναι. Λοιπόν, δεν είναι rebranding, είναι reload, λέει ο Αλέξης Τσίπρας, κύριε Αρμάο. Τι είναι τελικά? Αγγλικές λέξεις αρκετές. Απλώς είναι, ξέρετε, εποχή. Είναι μια πάρα πολύ επαγγελματική δουλειά, καλή επαγγελματική δουλειά. Είναι πάρα πολύ θετικό για την ίδια την πολιτική ζωή του τόπου όταν γίνονται τέτοιες δουλειές. Γιατί έχει αρχή, μέση, τέλος. Ακολουθεί μια ήδη δεδομένη, αν θέλετε επιστημονικά, σε βάση της πολιτικής επικοινωνίας, διαδικασία που κάναν σχεδόν όλοι όσοι θέλαν να κατέρθουν σε εκλογές, πόσο μάλλον όταν θέλουν να κατέρθουν σε εκλογές και να εξηγήσουν κάποια πράγματα από το παρελθόν, που σημαίνει ότι είναι σύνηθες να γράφετε ένα βιβλίο πάνω στο οποίο θα υπάρχει, φαντάζομαι, ένα κομμάτι που θα αναφέρεται στο παρελθόν, αλλά θα υπάρχει και ένα κομμάτι που θα αναφέρεται στο μέλλον. Έτσι έχει πει τουλάχιστον ο ίδιος. Ναι. Άρα, και αυτό είναι. Η Δύση πάντοτε το βλέπει αυτό, δεν είναι πρώτη φορά που το βλέπει. Τώρα το βλέπει και η Ελλάδα και τώρα το βλέπει με μια διαφορετική συνθήκη, γιατί ομολογουμένως είναι και ο πρώτος, αν το βάλει κανείς, πρώην πρωθυπουργός, αν εξαιρέσει κανείς τον Ανδρέα Παπανδρέου και την εποχή που επανήλθε, ναι, που επιθυμεί να επανέλθει. Πάντως, κανείς πρέπει να σταθεί στο γεγονός ότι αν λάβει κανείς την νεότερη ελληνική πολιτική ιστορία υπόψη του, ποια επικοινωνία ασκούσε ο ΣΥΡΙΖΑ το 2012. Αυτό ακριβώς ήθελα να σας ρωτήσω. Αν συγκρίνουμε την περίοδο Τσίπρα του 12-15 και την περίοδο Τσίπρα 25 με βάση αυτά που βλέπουμε μέχρι στιγμής, ποιες είναι οι διαφορές και πόσο μεγάλες? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι τότε ο ΣΥΡΙΖΑ το 2012, με ένασμα τις τότε δημοτικές εκλογές με τον κύριο Σακελαρίδη, είχε κάνει μια εξαιρετική δουλειά όσο αφορά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Λίγοι το λένε, οι λίγοι το θυμούνται. Που όντως τα είχε κατακλείσει και είχε κερδίσει και πολλές συμπάθειες τότε ο κ. Σακελαρίδης. Σας νομίζω ότι πέρασε το δεύτερο γύρο. Και πάει και καλά. Ακριβώς. Αυτή τότε ήταν μια μαγιά καλή, που σημαίνει ότι από τότε ο ΣΥΡΙΖΑ χρησιμοποιούσε την πολιτική επικοινωνία όπως σχεδόν κάθε κόμμα τη χρησιμοποιεί, που σέβεται τον εαυτό του. Σήμερα μας δεν γίνεται διαφορετικά. Εκείνο που έχει σήμερα μεγάλη διαφορά είναι ότι επειδή πρόκειται για μια σχετικά σύντομη, γιατί έχει περάσει μικρό χρονικό διάστημα, άρα το κάνει και πιο δύσκολο, επιστροφή ενός πολιτικού σε είναι μία. 2,5 χρόνια, λιγότερο από 2,5 χρόνια είναι. Αν το δείτε, πέστε ότι είναι. Εγώ θα σας λέγα 6 χρόνια από τότε ή 6,5 χρόνια από τότε που έχασε. Από τις εκλογές, λέτε. Εμείς λέμε από τότε που παραιτήθηκε. Αλλά από τότε που παραιτήθηκε είναι 2,5 χρόνια. Ναι. Αλλά είναι πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και το κάνει ακόμα και λίγο πιο δύσκολο. Αυτή είναι η πραγματικότητα, να εκτιολογήσει γιατί γυρνάς. Αλλά υπάρχει αρχή, μέση και τέλος. Υπάρχει μια αρχή που σιγά-σιγά. Ξέρετε, στην πολιτική επικοινωνία και στην επικοινωνία γενικά λέμε ότι πρέπει να δώσεις σιγά-σιγά να προσπαθείς και να πηγείς προς τα πάνω. Δηλαδή να κάνεις μια. Δεν μου έρχεται τώρα η ελληνική λέξη, αλλά θα σας το πω περιφραστικά, μια εκτείναξη στο τέλος. Άρα, στην αρχή σιγά-σιγά βγήκε πρώτα η φήμη για το βιβλίο, βγήκε το βιβλίο,
βγήκε μια πρώτη φήμη, ένα podcast, μετά βγήκε ένα vidcast, μετά βγαίνει βήμα-βήμα εκτύπωση, το πάει μέχρι το... ότι τυπώνεται, μετά Περιμένουμε τις επόμενες μέρες τις προδημοσιεύσεις, έρχονται. Ακριβώς. Κύριε Αρμαό, αυτό το σταγόνα, κάνει καλό στην καμπάνια τελικά και στην πολιτική προοπτική, ή μπορεί, γιατί υπάρχει αυτή η άποψη, ότι με όλη αυτή την προσμονή μπορεί να καεί το εγχείρημα? Όχι, θέλει να μην κουράσει. Αλλά το κάνουν τόσο επαγγελματικά που ακόμα δεν κουράζει. Δηλαδή θέλει να μην ξέρετε, έχει προσμονή, αλλά επειδή ξέρετε, 15-20 μέρες. 24 του μήνα είναι το βιβλίο στα βιβλιοπωλεία. Θεωρητικά δεν θα κουράσει. Είναι πολύ καλά σχεδιασμένο. Από ό,τι καταλαβαίνω και βλέπω είναι περίπου μια φορά ανά 5 μέρες. Δηλαδή έχουν κάνει τα σωστά βήματα έτσι όπως πρέπει να τα κάνουν. Και αυτό είναι κάτι το οποίο κανείς πρέπει να σταθεί. Δηλαδή δεν είναι κακό πλέον που ένας πολιτικός αρχηγός ή και άλλοι πολιτικοί αρχηγοί, γιατί είναι σίγουρο ότι και άλλοι έχουν και διαθέτουν, έχουν δικούς επικοινωνίας που τους βοηθάνε στο πώς θα μεταφέρουν το μήνυμα. Που εφαρμόζουν τους κανόνες που υπάρχουν. Εφαρμόζουν τους κανόνες. Ξέρετε, αν αυτό συνέβαινε το 2012-2015, μάλλον το 2015-2019 πολύ περισσότερο. Που ήταν στην κυβέρνηση. Αλλά και το 2012-2015 που ήταν αντιπολίτευση, να σας πω την αλήθεια. Νομίζω θα ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα για τη χώρα μας. Αλλά αυτό είναι μια διαφορετική κουβέντα. Θα το δει ο ιστορικός του μέλλοντος. Να κάνω μια υποθετική ερώτηση τώρα. Με βάση αυτό το ρυθμό και αυτή την καμπάνια που βλέπουμε, ποιος θεωρείτε ότι θα ήταν ο ενδεδειγμένος χρόνος μετά το βιβλίο για να εκδηλωθεί και η πολιτική πρωτοβουλία? Κοιτάξτε. Τα επόμενα βήματα, δηλαδή. Ναι, είτε αυτό είναι κόμμα, είτε αυτό είναι, δεν ξέρω, εκλογικός συνδυασμός. Κοιτάξτε, έχει κάποιες αντικειμενικές δυσκολίες ο κ. Τσίπρας, πολύ μεγάλες δυσκολίες. Πρέπει να εξηγήσει την προηγούμενη περίοδο και να δούμε τι θα γίνει στην επόμενη. Εικάζω ότι περιμένουν λίγο να δουν τις αντιδράσεις του βιβλίου και να δουν, και φαντάζομαι μετράνε συνέχεια, ποιες θα είναι οι αντιδράσεις που θα έχουν και οι πολίτες απέναντι στο βιβλίο. Focus groups σίγουρα, και ποσοτικές και ποιοτικές. Δεν υπάρχει περίπτωση, έτσι όπως κινείται, είναι δεδομένο πλέον ότι κάνει έρευνες. Πλέον φαντάζομαι δεν υπάρχει κανείς που να μην κάνει και έρευνες. Αν υπάρχει κανείς που δεν κάνει έρευνες, να του πείτε να κάνει. Γιατί ξέρετε είναι βασικό, αλλιώς δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Και η τεχνολογία δίνει πολλά εργαλεία για να κάνεις έρευνες. Πάρα πολύ πιο εύκολα από την παλιά. Θα περιμένουν λοιπόν, λέτε, να δείτε την ανταπόκριση στην απήχηση από το βιβλίο και μετά θα προσαρμοστεί και το χρονοδιάγραμμα. Ναι, γιατί με βάση τα σημερινά δεδομένα έχει να ανέβει ένα βουνό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πάντως η στρατηγική πρέπει να έχει χαραχθεί. Λογικά. Η στρατηγική έχει σίγουρα χαραχθεί υπό την έννοια ότι πρέπει να δείτε από τα πρώτα βήματα, δηλαδή τον πρώτο λόγο που έδωσε στο συνέδριο στη ΔΕΘ. Στο Economist στη Θεσσαλονίκη. Εκεί βγήκε στο Economist, που σημαίνει ότι μιλάω και σε επιχειρηματίες, μιλάω και στον κόσμο, που δείχνω μια άλλη λογική. Μετά μια λογική που είναι περισσότερο κεντρό, θα έλεγα, η παραίτηση, το ότι φεύγω από το ΣΥΡΙΖΑ και κάνω εγώ κάτι καινούριο. Το στοιχείο της εντιμότητας. Το στοιχείο τουλάχιστον της δικαιολόγησης, γιατί στην ουσία ξαναγράφει την ιστορία με βάση τα δικά του δεδομένα. Αλλιώς η δική μου αλήθεια, λέει. Η δική μου αλήθεια. Και ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Τσίπρα είπαν ένα πράγμα που είχε ενδιαφέρον και ο ένας και ο άλλος. Στο χθεσινό βίτκα, στο κύριος Τσίπρας και στο συνέντευξή του κ. Σαμαράς. Είπαν ότι και οι δύο ότι είμαστε άνθρωποι, δεν είμαστε μηχανές. Για διαφορετικό λόγο ένας, για διαφορετικούς λόγους. Αλλά έχει μια μεγάλη σημασία, γιατί υπάρχει μια ευαισθησία όσο αφορά στα παιδιά πάντοτε, υπάρχει μια επιθυμία να υπάρξει να αγγίξει κανείς το συναίσθημα των πολιτών. Όλα αυτά, ξέρετε, και μπορεί να είναι πραγματικά και μπορεί να μην είναι τυχαία. Μάλιστα. Ναι, γιατί και αυτά εντάσσονται στην επαγγελματική δουλειά, όπως είπατε, η οποία μέχρι στιγμής δείχνει. Τώρα που τον έχουμε τελευταίο ερώτημα, γρήγορα. Θέλεις, δεν αντέχει, θέλει να ρωτήσει. Πώς είδατε τις 20 ζωές εχθές? 20 ήταν. Τις μέτρησε μία-μία, κύριε Αρμά. Τις μέτρησε. Κοιτάξτε, η τεχνική νοημοσύνη έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πριν, στα παλιά χρόνια, ξεκίνησε από την Ινδία περισσότερο, που κάνανε τα ολογράμματα με τον Μόντι, τον νυν πρωθυπουργό. Τον Αρέντρα Μόντι. Ναι. Γιατί εκεί ήθελε να μιλήσει ταυτόχρονα σε πάρα πολύ κόσμο και δεν ήταν εύκολο, γιατί δεν μιλάμε για ένα δισεκατομμύριο ανθρώπους. Αυτή την ίδια λογική στις τελευταίες ή στις πρώτες εκλογές, δεν το θέλω να σας πω την αλήθεια. Την είχε φέρει ο Άδωνος Γεωργιάδης, το οποίο όμως να σας πω δεν είχε νόημα, γιατί γινόταν στο Μαρού, στο Χαλάνδρη και τέτοια. Άρα με παρεξηγείτε. Μια ανάσα δρόμου. Ήταν μια ανάσα δρόμου. Άρα, το να κάνεις την τεχνική νοημοσύνη και να δεις πώς μπορεί να τη χρησιμοποιήσεις. Τη χρησιμοποιούν πάρα πολύ στην Ασία, γιατί υπάρχουν πολλές διαφορές και είναι και μεγαλύτερο το κοινό και άρα θέλουν. Το να χρησιμοποιήσει κανείς τα στοιχεία που σου δίνει η τεχνολογία είναι καλό. Θέλει μια μεγάλη προσοχή, να μην ξεχάσεις ότι η πολιτική είναι που μετράει, άρα η επικοινωνία πρέπει να υπηρετεί την πολιτική. Άρα, αν κάνεις κάτι για να πλησιάσεις τον κόσμο, καλά το κάνεις. Και η κυρία Κωνσταντοπούλου το κάνει αυτό. Και άμα δείτε την ιστοσελίδα της, είναι μια πολύ επαγγελματική ιστοσελίδα. Τώρα, ανάμεσα στο ότι κάνω εγώ AI και ανθρώπους και ανάμεσα ότι διαβάζει κανείς το πρόγραμμά μου, άρα ανάμεσα στην πολιτική και στην πιθανότητα λίγο να γελιοποιήσει την πολιτική,
θέλει μια πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ισορροπία. Και μια ανάσα δρόμος. Και πάω ένα στοίχημα ότι με την έκρηξη της AI το τι έχουμε να δούμε στην προεκλογική περίοδο δεν περιγράφεται. Θα είναι χαμός. Καταρχάς, να σας πω την αλήθεια, το πιο ωραίο θα είναι που ελπίζω όλοι να το υιοθετήσετε και εσείς στα κανάλια, γιατί το κάνανε ήδη στην Γερμανία νομίζω και στο Ηνωμένο Βασίλειο, ότι βάζετε όλα τα προγράμματα μέσα. Κάποιος που θέλει πάει, ακούει, δεν χρειάζεται να διαβάσει και μαθαίνει. Άρα υπάρχουν πολλά εργαλεία που κανείς μπορεί να χρησιμοποιήσει και στην πολιτική. Μάλιστα. Αλλά να το δει, γιατί ήδη χθες οι New York Times, και τελειώνω, σας κουράσω, είχαν ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άρθρο σχετικά με την περιβόητη, την ονομάζουν αλγόκραση, δηλαδή αλγοκρατία από τον αλγόριθμο. Μπράβο. Ναι. Από τον αλγόριθμο, εκείνο το κόβουνε γιατί μετά θα βγαίνει πολύ μεγάλη λέξη. Και δίνουν μια μεγάλη σημασία πόσο επηρεάζει η τεχνική νοημοσύνη την ίδια τη δημοκρατία, γιατί η δημοκρατία μας έδινε γνώση, μας έδινε χρόνο, μας έδινε τη δυνατότητα να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε και να διαβάσουμε. Τώρα, επειδή έρχονται όλα πολύ πιο γρήγορα, θέλει πολύ μεγαλύτερη διεισδυτικότητα και θέλει μια προσοχή. Και μάλιστα λέγεται το χαρακτηριστικό παράδειγμα της Υπουργού Μηχανής στην Αλβανία, το πόσο λάθος είναι αυτή η λογική, και το υπέγραφε ο άνθρωπος που ήταν πριν στην Google, είχε αυτή τη θέση. Μάλιστα. Για να είμαστε λίγο όλοι προσεκτικοί. Μάλιστα. Κύριε Αρμάο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε, γιατί θα έχουμε πολύ υλικό να σχολιάσουμε.